Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Μεγάλη ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού και φυσικά στην Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, την εκτίμησή σας και την εμπιστοσύνη σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι όσο και αν το θέλω, δεν μπορούν τα ανοίγματα που κάνω να ανταποκρίνονται πάντα σε όλους σας. Αν κάποιος λοιπόν από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι θέλει πραγματικά από σένα, τι άραγε και αν θέλει, έτσι. Βάζουμε ένα θέμα, το έχω πει πολλές φορές, βάζουμε ένα θέμα, δεν είναι σίγουρο ότι θα έχουμε και θετική απάντηση. Θα τα δούμε όλα μαζί εδώ παρεούλα. Πάμε να επιλέξετε ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Πραγματικά εύχομαι να μην είναι κανένας από εσάς σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση που απεικονίζει η κάρτα. Που είναι κάρτα βάσης και αφορά συνήθως τον άνθρωπο ο οποίος παρακολουθεί ή έχει ζητήσει ένα άνοιγμα. Έχουμε λοιπόν εδώ την κάρτα του διαβόλου. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερο. Και το θέμα ποιο είναι εδώ, ότι δείχνει εγκλωβισμό. Είναι η κάρτα που έχει ταυτιστεί και με τις εξαρτήσεις, κάθε είδους εξάρτηση, όχι μόνο από ουσίες. Εργασιομανία, οτιδήποτε μπορείτε να βάλετε στο μυαλό σας. Οτιδήποτε έχει να κάνει με υπερβολή. Αυτή η κάρτα έχει υπερβολή και έχει και πολύ μεγάλη δυσκολία, σε κάποιες περιπτώσεις φυσικά, ισορροπίας μεταξύ πνεύματος και ύλης. Αλλά δηλώνει τον εγκλωβισμό σε μια δύσκολη κατάσταση ή για κάποιους άλλους μπορεί να σημαίνει μια μάχη την οποία μπορεί να δίνετε ή να δώσετε. Και μπορεί να αναφέρετε και στον άνθρωπο έτσι που κάποιον θα έχετε βάλει στο μυαλό σας, είμαι σίγουρη. Πάμε να δούμε όμως τι γίνεται από την άλλη πλευρά. Τι θέλει από εσάς. Παιδιά, τι ωραία που ξεκινήσαμε. Φτου. Λοιπόν, για να δούμε, έχουμε καταπληκτικές κάρτες, καταπληκτικές όμως. Λοιπόν, βλέπετε εδώ, αστέρι και άσος κούπα. Μεγαλειώδης ξεκίνημα. Φοβερό. Λοιπόν, ο άνθρωπος που έχετε βάλει κατά νου, έχει μέσα του, δεν έχει χάσει καθόλου την ελπίδα ότι μπορείτε να είστε μαζί. Το θέλει, το ελπίζει, το πιστεύει, έχει πάρα πολύ συναίσθημα. Έχω το ζώδιο του υδροχόου και έχω και το ζώδιο του τοξότη μέχρι στιγμής. Λοιπόν, πάρα πολύ. Δηλαδή πολύ έντονο και το συναίσθημα και η ελπίδα και η πίστη και όλα. Όμως βλέπω και μία επιπολαιότητα από μέρους του ή της. Έχουμε και μία αστάθεια, έχουμε και ένα
πάθος μεν, πολύ έντονο, αλλά από την άλλη μία νωριμότητα. Μία νωριμότητα. Πάρα πολύ επιθυμεί το καινούριο ξεκίνημα μαζί σας, σίγουρα, αδιαπραγμάτευτο και αυτό, αλλά θέλει προσοχή. Θέλει προσοχή, γιατί εδώ η κάρτα μιλά για μη ισορροπημένες σχέσεις. Μπορεί λοιπόν να είναι ένας άνθρωπος που όντως, έτσι, μπορεί να νιώθει όλα αυτά που σας είπα. Από την άλλη όμως, μπορεί να τα θέλει όλα με τους δικούς του όρους, με τους δικούς της, για τους κυρίους της παρέας. Και εδώ βεβαίως τα πράγματα δυσκολεύουν, έτσι δεν είναι. Και το θεωρώ πάρα πολύ λογικό. Δεν μπορεί να ανοιχτείτε, ας πούμε, μία σχέση που δεν είναι ισορροπημένη, μία σχέση που εσείς θα δίνετε και ο άλλος μόνο θα παίρνει. Δεν το θεωρώ καθόλου σωστό. Φυσικά εννοείται ότι ο καθένας σας ό,τι θέλει θα κάνει. Λοιπόν, πάντως ότι θέλει να είστε μαζί είναι σίγουρο και το συναίσθημα είναι σίγουρο και ότι επίσης θέλει ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας και μας δηλώθηκε και με μεγάλη αρκάνα και αυτό επίσης είναι σίγουρο. Άρα έχουμε έτσι αμέσως έχουμε στο 100% απαντήσεις στο ερώτημά μας. Το φαντάστηκα. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε εδώ και το ζώδιο της Παρθένου και έχουμε και έναν μάγο. Ο μάγος δεν είναι θετική κάρτα όταν κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα. Γιατί ο μάγος, έτσι, μπορεί να ξεγελάσει, αν το επιθυμεί. Οπότε υπάρχει, έτσι, αυτή η ιστορία εδώ. Πρέπει να σκεφτείτε τις συμπεριφορές αυτού του ανθρώπου. Πάρα πολύ προσεκτικά, να δείτε αν είναι χειριστικές. Γιατί αν είναι χειριστικές, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να φύγετε πολύ μακριά. Βέβαια, με τον ερημίτη που ανοίξαμε, έχετε πολύ μεγάλη αρκάνα στο άνοιγμα, με τον ερημίτη που ανοίξαμε, νομίζω ότι μπορεί να τα θέλει όλα αυτά, έτσι, σίγουρα, αλλά από εκεί και πέρα, προς το παρόν τουλάχιστον, έτσι, μέχρι να περάσω να ανοίξω και άλλες κάρτες, δεν φαίνεται ότι θα κάνει κίνηση. Επίσης, να ξέρετε ότι μπορεί να ψάχνει να αλλάξει δουλειά, να αλλάξει σπίτι, κάτι τέτοιο, μια αλλαγή επιθυμεί στη ζωή του ή στη ζωή της. Εκνευρισμός, μάλιστα. Εντάξει, τι να το κάνουμε τώρα έτσι. Λοιπόν, εκνευρισμός πολλής, δεν ξέρω γιατί. Μπορεί γιατί υπάρχει αυτή η σύγκρουση, δηλαδή από τη μία αγαπώ και από την άλλη θέλω να χειρίζομαι. Θα μου πείτε, οι άνθρωποι που είναι έτσι, οι χειριστικοί άνθρωποι, δεν το καταλαβαίνουν, δεν είναι συνειδητό αυτό που κάνουν. Έχουν τα δικά τους τα θέματα και τα βγάζουν στους άλλους ανθρώπους. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα στο περιβάλλον του έχει περίεργες καταστάσεις, γιατί εδώ έχουμε φίδια. Εντάξει, το συναίσθημα είναι διαρκώς εκεί, προς εσάς πάντως, να ξέρετε. Το συναίσθημα είναι εκεί, δεν φεύγει το συναίσθημα. Το θέμα είναι ότι είναι μια περίεργη κατάσταση. Από την άλλη μπορεί, έτσι, να μην είναι και χειριστικός άνθρωπος, μπορεί να τον χειρίζονται ή να την χειρίζονται κάποιοι άλλοι, εδώ αυτά τα φίδια, και απλά να μην μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτή τη δύσκολη ιστορία, σε αυτή τη δύσκολη υπόθεση ανάμεσά σας, γιατί σίγουρα υπάρχουν εμπόδια. Και βέβαια δεν είναι όλοι οι άνθρωποι ικανοί να μπορέσουν να ορθώσουν το ανάστημά τους και να παλέψουν για κάτι που θέλουν στη ζωή τους, για κάτι που διεκδικούν. Και νομίζω ότι εδώ μάλλον σε αυτή την κατηγορία είμαστε. Για να δούμε τι άλλες πληροφορίες θα πάρουμε. Λέτε να έρθει τελικά πίσω. Λοιπόν, δεύτερη φορά έχουμε το ζώδιο του υδροχόου. Όχι, με πολλά ερωτηματικά.
εξακολουθούμε να έχουμε σύγκρουση, πολύ μεγάλη σύγκρουση. Τα θέλω είναι πολύ συγκεκριμένα, δεν αλλάζει τίποτα. Ανοίγω κάρτες για να δούμε αν θα γίνει κάποια κίνηση. Εντάξει, αυτός είναι τώρα ο σκοπός μου, γιατί το τι θέλει από εσάς έχει απαντηθεί ξεκάθαρα. Λοιπόν, σύγκρουση μεταξύ λογικής και συναισθήματος, αυτό διακρίνω εδώ. Επίσης, να ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος μέσα του πιστεύει ότι οι δυο σας μαζί μπορείτε να θεραπεύσετε ο ένας τις πληγές του άλλου. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, αρκεί να συμβεί όμως, έτσι, να πραγματοθεί. Μου φαίνεται ότι όλα αυτά τα εμπόδια που βλέπουμε έχουν να κάνουν με την πατρική οικογένεια ή με πληγές που μπορεί να έχει από την πατρική οικογένεια αυτός ο άνθρωπος. Μπορεί οι γονείς, ας πούμε, να είναι ηλικιωμένοι και να πρέπει να τους φροντίζει, δεν ξέρω, ή να είναι οικονομικά εξαρτημένος από τους γονείς. Πάντως θεωρώ ότι αυτό είναι το εμπόδιο ανάμεσά σας. Σίγουρα η ελπίδα δεν έχει σβήσει και δεν πιστεύω ότι θα σβήσει, γιατί δηλώθηκε πολλές φορές και με μεγάλη αρκάνα, όπως ούτε το συναίσθημα πιστεύω ότι θα σβήσει. Όμως ίσως λόγω απειρίας, λόγω χαρακτήρα δεν μπόρεσε να διαχειριστεί σωστά την κατάσταση ανάμεσά σας και παρόλο που πάρα πολύ επιθυμεί ένα καινούριο ξεκίνημα και νιώθει πάρα πολύ μόνος ή μόνη, παρόλα αυτά δυστυχώς φαίνεται ότι δεν έχει τη δύναμη τουλάχιστον αυτή τη στιγμή να το κάνει πραγματικότητα. Αλλά είπαμε, έτσι, η απάντηση στο ερώτημά μας είναι ξεκάθαρη και πολύ ωραία. Αλλά φυσικά εννοείται ότι μπορεί να μου πείτε ότι δεν σας ενδιαφέρει και θα έχετε και δίκιο. Ναι, εντάξει. Όταν ένας άνθρωπος δεν μπορεί να διεκδικήσει αυτό που θέλει, εκεί τι να το κάνεις και το συναίσθημα, τι να τα κάνεις όλα. Δεν έχουν κανένα νόημα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει εδώ, τι θέλει από σένα, τι. Μάλιστα, λοιπόν, κάρτα βάσης, αγαπημένες και αγαπημένοι, δική σας κάρτα. Τώρα δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς δεν έχετε απόλυτη εικόνα της πραγματικότητας. Αν δηλαδή σκέφτεστε κάποιον άνθρωπο και τον σκέφτεστε έτσι όπως εσείς το θέλετε, έτσι όπως εσείς επιθυμείτε να είναι αυτός ο άνθρωπος, χωρίς να σας έχει δώσει επί της ουσίας αυτά τα χαρακτηριστικά, αυτές τις συμπεριφορές. Είναι κάτι που το κάνουμε όλοι οι άνθρωποι στη ζωή μας ανεξαιρέτως. Ονομάζεται προβολές. Οπότε αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, έτσι θα πρέπει εσείς μέσα σας να το σκεφτείτε πάρα πολύ καλά και να δείτε πού είναι η αλήθεια και πού όχι. Καθώς επίσης βεβαίως η κάρτα μπορεί να μιλά και για πολλαπλές σκέψεις και πολλαπλές επιλογές. Πάμε όμως να δούμε τι θέλει η άλλη πλευρά. Μάλιστα. Λοιπόν, έτσι όπως βλέπω τις κάρτες εδώ και συγχωρέστε με κιόλας, θα το πω όμως έτσι όπως το νιώθω, νιώθω ότι δεν ξέρει τι θέλει. Τόσο απλά και τόσο πολύπλοκα. Διότι είμαστε μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Μαστίγιο και καρότο. Αυτό.
Συναίσθημα αδιαφορία, αυστηρότητα, συντηρητισμός, συναίσθημα στο μεγαλύτερο βαθμό, ανταγωνισμός, συναίσθημα πάλι στον υψηλότερο βαθμό. Δηλαδή, μία απόλυτα όμως συγκρουσιακή κατάσταση, η οποία βέβαια εντάξει, είναι μια πάρα πολύ δύσκολη ιστορία. Τι θέλει από εσάς λοιπόν, τι θέλει, δεν ξέρει τι θέλει, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Θα προσπαθήσω εγώ μήπως και βγάλω μια άκρη εδώ και σας πω τι θέλει. Έχω το ζώδιο του Ταύρου, το ζώδιο των Ιχθύων, το ζώδιο του Καρκίνου. Από εκεί και πέρα, μπορεί ο άνθρωπος αυτός να είναι σε γάμο. Μπορεί να είναι ένας πολύ συντηρητικός άνθρωπος. Μπορεί να είναι ένας καθηγητής σας, έτσι που έχετε γνωριστεί, γιατί μπορεί να σπουδάζετε κάτι ή μπορεί και σε ένα πιο απλό και καθημερινό επίπεδο, μπορεί να μην είναι σπουδές πανεπιστημίου ας πούμε, να μην είναι καθηγητής πανεπιστημίου, αλλά να είναι ένας άνθρωπος που σας μεταφέρει τη γνώση του. Ο οποίος σας ερωτεύτηκε πάρα πολύ όμως, έτσι, δηλαδή πάρα πολύ, πραγματικά, γιατί μας το δηλώνουν 1, 2, 3 κάρτες, κάτι όμως δεν πήγε πολύ καλά σε αυτή την ιστορία. Και δεν ξέρω αν υπάρχει και κάποια γυναίκα ανάμεσά σας, πάντως κάπου αυτή η ιστορία δεν πήγε καλά, ίσως γιατί αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι πολύ ανταγωνιστικός απέναντί σας, μπορεί να σας κάνει σκηνές δηλοτυπίες, μπορεί να μην είναι ποτέ ευχαριστημένος, ό,τι και αν κάνετε, ό,τι και αν δίνετε εσείς, ό,τι και αν λέτε, συμβαίνουν και αυτά δυστυχώς. Όλα λοιπόν αυτά είναι πολύ πιθανά. Παρόλα αυτά να ξέρετε ότι έχει ένα σταθερό και ώριμο συναίσθημα προς εσάς και θέλει, πάρα πολύ θέλει, η σχέση σας να αποκατασταθεί. Σας νιώθει σαν να είστε οικογένειά του. Και βέβαια καταλαβαίνετε αυτό πόσο πολύ μεγάλη δύναμη έχει σαν συναίσθημα και σαν αίσθηση γενικότερα. Πάρα πολύ δυνατό. Για να δούμε τι γίνεται εδώ. Ένας πανικός γίνεται. Θα αποφασίσει τελικά τι θέλει. Καλά, είπαμε έτσι, ότι σας θέλει, όχι ερωτικό δεν έχουμε δει καθόλου, είναι αυτό το όμορφο, το τρυφερό, το αγαπησιάρικο, έτσι το έχουμε δει. Υπάρχει μία γυναίκα που μπορεί να, ιδιαίτερα στα κορίτσια μου απευθύνομαι, μπορεί να υπάρχει μία γυναίκα που επηρεάζει αρνητικά αυτόν τον άνθρωπο, παρ' όλα αυτά πάρα πολύ θέλει να επιστρέψει κοντά σας, πάρα πολύ. Και εδώ έχω την αίσθηση ότι είναι σαν να λέει να γίνει ένα θαύμα, να βρεθεί ένας απομηχανής θεός, κάτι να γίνει, που να αλλάξει αυτή τη συνθήκη και να γυρίσει ο τροχός και να μπορείτε να είστε και πάλι μαζί. Να μην κοπιάσουμε κιόλας, να μην κουραστούμε, να μην διεκδικήσουμε αυτό που θέλουμε. Και μυστικά μπορεί να αποκαλυφθούν, δηλαδή πράγματα τα οποία δεν ξέρετε, μπορεί να υπάρξουν αποκαλύψεις. Ορίστε, το βλέπετε εδώ αυτό το παλικάρι, προς το μέρος σας κοιτάει ξεκάθαρα, έτσι. Εντάξει, δεν το αμφισβητούμε, τίποτα δεν αμφισβητούμε. Ταξιδάκι, πολύ ωραία. Λοιπόν, δεν αμφισβητούμε απολύτως τίποτα από το συναίσθημα, γιατί το είδαμε σε τόσο υψηλό βαθμό. Το θέμα είναι να υπάρξει και μία εξέλιξη. Και τουλάχιστον η κυρία Λένορμαν ανοίγει ένα παράθυρο προς την εξέλιξη. Ξέρω, θα συναντηθείτε κάπου σε ένα ταξίδι που θα κάνετε και θα συναντηθείτε τυχαία. Και αυτό το σενάριο είναι πιθανό. Όλες οι παροιμίες είναι πάρα πολύ σοφές. Πολύ μικρός κόσμος λέμε, γιατί, άραγε. Γιατί μπορεί να συναντήσουμε στα πιο απίθανα μέρη τους πιο απίθανους ανθρώπους. Εδώ βλέπετε το κλουβάκι, έτσι, έχουμε το κλειδί
και άνοιξε το κλουβί πολύ ωραία, που σημαίνει ότι μπορεί να βρεθεί μία λύση για σας. Πάμε να το επιβεβαιώσουμε όμως αυτό. Η καρτούλα δίπλωσε εδώ με τη βασίλισσα των ράβδων, που αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού, αλλά μπορεί να δηλώνει και κατάσταση, έτσι, και δηλώνει γρήγορες εξελίξεις. Η ζωή παίρνει άλλη τροπή και τρέχουν τα πράγματα πολύ περισσότερο. Θα το δούμε πού ακριβώς αναφέρεται, αν αναφέρεται σε εσάς, γιατί και εσείς μπορεί να είστε εδώ. Δεν έχει καμία σημασία το ζώδιο, εντάξει. Μπορεί να μην ταιριάζετε με τα ζώδια που έχω ήδη αναφέρει, αλλά μπορεί να είστε εσείς μια πολύ δυναμική παρουσία. Και αυτό μας είναι αρκετό. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, αλήθεια σας λέω. Τι δεν πιστεύω? Την ίδια κάρτα είδαμε ως κάρτα βάσης στο άνοιγμά σας. Θα μου πείτε πού αλλού? Αν ήταν αλλού δεν θα σας αφορούσε και δεν θα έκανα αναφορά. Τώρα λοιπόν εδώ, επειδή εμφανίζεται δεύτερη φορά η ίδια κάρτα, κάποιες πρέπει να είστε πραγματικά πάρα πολύ προσεκτικοί. Πάρα πολύ προσεκτικοί. Μήπως όλο αυτό, έτσι, είναι μέσα στο μυαλό σας μία φαντασίωση. Ένα ψέμα που μπορεί να έχετε εγωιτευτεί πάρα πολύ από αυτόν τον άνθρωπο. Μπορεί, έτσι, οτιδήποτε, να τον έχετε ερωτευτεί τόσο πολύ που να μην μπορείτε να διακρίνετε την αλήθεια από το ψέμα. Πολύ μεγάλη προσοχή λοιπόν, άλλη μια φορά σας το λέω, και θα ανοίξω άλλη μια καρτούλα διευκρινιστική, γιατί θέλω να δω τι μπορεί να μας πει η καρτούλα, μάλιστα. Λοιπόν, με μεγάλη αρκάνα μας το λέει η καρτούλα. Με τη σελήνη. Δεύτερη φορά έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων στο άνοιγμά σας. Από ζώδια έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, το ζώδιο των Ιχθύων, το ζώδιο του Καρκίνου και το ζώδιο του Κρυού. Από εκεί και πέρα. Ο άνθρωπος αυτός, να ξέρετε, σας κρατά μυστικά, κρυμμένα πράγματα. Πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικές σε τι πιστεύετε. Να μην έχετε καμία εμπιστοσύνη. Το μόνο που πρέπει να πιστεύετε εδώ στην προκειμένη περίπτωση είναι το ένστικτό σας, τίποτε άλλο. Γιατί σας το είπα από την πρώτη στιγμή που άνοιξα τις κάρτες. Είμαστε σε απίστευτη σύγκρουση, μία στο καρφί και μία στο πέταλο και νέα αγάπη και συναίσθημα, αλλά από την άλλη μία κατάσταση περίεργη. Δεν έχει αυτό μία ροή να συνεχιστεί όμορφα, να σας πω ναι, οκ, σας αγαπάει πολύ και από εσάς θέλει αυτό και αυτό. Δεν φαίνεται εδώ τι θέλει. Μόνο το είδαμε εδώ σε μία κάρτα που στον τροχό της τύχης που σας είπα ότι είναι πολύ πιθανό να εύχεται να γίνει κάτι έξω από αυτόν ή από αυτήν. Ένας απομηχανής θεός, ένα θαύμα να γίνει και να μπορέσει να αλλάξει η κατάσταση ανάμεσά σας. Και να είστε μαζί, πιθανότατα. Οκ, από εκεί και πέρα όμως δεν βλέπω καμία πρόθεση όντως να περάσει, να κάνει πράγματα, ώστε να είστε μαζί, και από την άλλη θεωρώ ότι μπορεί να σας κρύβει και πάρα πολλά πράγματα. Άρα, σε όσους από εσάς ταιριάζει αυτό, αυτά που λέω ταιριάζουν και είχατε μάλλον παρατηρήσει περίεργη συμπεριφορά, αλλοπρόσαλη συμπεριφορά από τον άνθρωπο αυτόν όταν ήσασταν μαζί, τώρα αν και εφόσον ξαναεμφανιστεί στη ζωή σας, θα πρέπει να προσέχετε 1000 φορές και να ακούτε, όπως σας είπα, το ένστικτό σας στο 100%. Γιατί δεν ξέρει τι θέλει αυτός ο άνθρωπος και αυτές οι περιπτώσεις είναι πάρα πολύ δύσκολες να τις αντιμετωπίσεις. Έναν άνθρωπο που δεν ξέρει τι θέλει, πώς να τον αντιμετωπίσεις?
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, τι θέλει τελικά από εσένα, αν θέλει κάτι. Για να δούμε. Τι ωραία κάρτα βάσης που έχετε, μα είναι καταπληκτική. Ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια στην ταρό. Και είναι πολύ πιθανόν το συναίσθημά σας για αυτόν τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας και θέλετε να δείτε επιτέλους τι είναι αυτό που θέλει από εσάς. Εντάξει, είναι το υψηλότερο σημείο των συναισθημάτων. Το υψηλότερο, δεν έχει πιο πάνω από εδώ. Είναι το πραγματικό συναίσθημα, το ξέρω τι αισθάνομαι, ξέρω τι θέλω. Με πολύ ώριμο, σταθερό, θεραπευτικό. Για κάποιους από εσάς, αυτός ο άνθρωπος είναι η οικογένειά σας. Έτσι τον νιώθετε εσείς ή τι νιώθετε για τους κυρίους της παρέας μας. Πάμε να δούμε όμως τι γίνεται στην άλλη πλευρά. Τι θέλει η άλλη πλευρά. Μάλιστα. Και εδώ, παιδιά, το και εδώ πάει στο δεύτερο άνοιγμα, το προηγούμενο. Έχουμε να κάνουμε μια πάρα πολύ δύσκολη περίπτωση που μέχρι στιγμής τουλάχιστον δεν ξέρει τι θέλει. Θέλει ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Κάποιοι δεν αποκλείεται να εργάζεστε και μαζί, έτσι. Θέλει λοιπόν ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Αλλά με τους δικούς του ή με τους δικούς της όρους. Από την άλλη φαίνεται και ένα μεγάλο πάθος να έχει προς εσάς, να σας θέλει δηλαδή πολύ ερωτικά. Κάπου είναι εγκλωβισμένος αυτός ο άνθρωπος. Δεν ξέρω αν έχει κάποια εξάρτηση, και εξαρτήσεις δεν έχουμε μόνο από τις ουσίες. Ή αν γενικά είναι υπερβολικός, υπερβολική, ή αν είναι χειριστικοί άνθρωποι. Δεν το ξέρω. Πάντως κάτι συμβαίνει. Έχω το ζώδιο του εγώ καιρό μέχρι στιγμής. Ανταγωνιστικός άνθρωπος. Ανταγωνιστικός άνθρωπος, δηλαδή βλέπω θέματα. Και πραγματικά σας λέω, πιστεύω ότι δεν ξέρει τι θέλει. Γιατί ξεκινάμε με μια καταπληκτική κάρτα. Με μια καταπληκτική κάρτα, είναι από τις κάρτες που αγαπώ πάρα πολύ. Αυτός ο συγκεκριμένος άσος. Γιατί ναι, μεν είναι το καινούριο ξεκίνημα, αλλά τα πεντάκτηνα πάντα έχουν πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, θεμελίωση. Και περνάμε κατευθείαν σε μία κάρτα που ανήκει πάλι στα πεντάκτηνα, αλλά δεν είναι θετική κάρτα γιατί δείχνει τις μη ισορροπημένες σχέσεις. Τις σχέσεις δηλαδή, έτσι που ο ένας δίνει και ο άλλος παίρνει. Οπότε εδώ, όταν αυτό το βλέπουμε στο τι θέλει ένας άνθρωπος από εσάς, δεν μπορώ να το πάρω θετικό, το καταλαβαίνετε. Δεν πιστεύω ότι ούτε εσείς μπορείτε να το πάρετε ως θετικό αυτό. Για πάμε να δούμε παρακάτω και τον ανταγωνισμό και επίσης δεν ξέρω, μήπως αυτός ο άνθρωπος πίνει, μήπως είναι εργασιομανής, μήπως κάτι κάπου είναι εγκλωβισμένος, κάτι τον επνίγει, κάτι γίνεται εκεί, περίεργο και τον κάνει πιθανότατα και αντιδραστικό και επιθετικό ίσως, έτσι. Δεν ξέρω, υπάρχει περίπτωση
να έχει κάποια οικονομικά προβλήματα αυτός ο άνθρωπος και γι' αυτό το λόγο να έχει οδηγηθεί σε αυτή την αλλοπρόσαλη συμπεριφορά, να μην ξέρει δηλαδή τι θέλει ή να ξέρει τι θέλει, να σας θέλει, αλλά δεν νιώθει καλά, έτσι, εντάξει, αυτό είναι κατανοητό, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει οικονομικά προβλήματα, μπορεί να νιώθει ότι δεν σας αξίζει, μπορεί τελικά αυτό εδώ το μη ισορροπημένη σχέση να το νιώθει για τον εαυτό του, ότι εκείνος ή εκείνη δεν μπορούν να προσφέρουν αυτά που επιθυμούν, εν πάση περιπτώσει. Υπάρχει ίσως υπάρχει και μία επιπολαιότητα ως χαρακτηριστικό του ανθρώπου αυτού, μπορεί ή να έκανε κάποια επιπόλαιη κίνηση και γι' αυτό να μην πάει καλά οικονομικά, να ήρθε αυτή η οικονομική δυσκολία. Επίσης, υπάρχουν και αλεπούδες γύρω από αυτόν τον άνθρωπο. Και σίγουρα βέβαια ούτε αυτό είναι κάτι θετικό, έτσι. Καθόλου θετικό δεν είναι. Λοιπόν, είναι μια δύσκολη, περίεργη κατάσταση. Ναι, θέλει να είστε μαζί, αλλά υπάρχουν πολλά εμπόδια. Μπορεί να σας έχει πει και πολλά ψέματα, προσπαθώντας να καλύψει. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, πραγματικά ο άνθρωπος αυτός είναι απόλυτα εγκλωβισμένος σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Δεν ξέρω αν μπορεί να ξεφύγει από εκεί. Σίγουρα περιμένει και ελπίζει μήπως κάτι γίνει, ένα θαύμα, και καταφέρει να ξεφύγει από τον εγκλωβισμό, από τη φυλακή του ή της. Όμως αυτό είναι κάτι που δεν γίνεται, δηλαδή αν εμείς οι ίδιοι δεν αντιμετωπίσουμε τα προβλήματά μας και περιμένουμε ένα θαύμα, δεν γίνεται. Εντάξει. Όπα. Μάλιστα. Λοιπόν, ήθελα να ανοίξω μία διευκρινιστική κάρτα για να διευκρινίσω μία κάρτα μεγάλη αρκάνα που έπεσε εδώ 2 φορές. Και έπεσε αυτή η καρτούλα και μου απάντησε ξεκάθαρα ότι αυτή η ιστορία κλείνει οριστικά και αμετάκλητα. Για όσους αφορά, έτσι, το έχουμε πει 1000 φορές, το λέω κάθε φορά στην εισαγωγή μου, ότι είναι γενικά ανοίγματα και είναι πολύ λογικό ότι δεν μπορεί να ανταποκρίνονται σε όλους σας. Για κάποιους όμως, το πιστεύω, γιατί είναι πολύ έντονο, μου έχει δηλωθεί με 3 κάρτες. Δεν είναι λοιπόν έτσι να αφήνει δεν μου αφήνει κανένα άλλο περιθώριο εκτός από το σενάριο του ότι η ιστορία αυτή για κάποιους από εσάς έχει λήξει οριστικά και αμετάκλητα. Και ο λόγος είναι ότι ο άνθρωπος αυτός είναι εγκλωβισμένος σε μία πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Γάμος, οικονομικά προβλήματα, αν και γάμο δεν είδα, οπότε το βγάζω έξω από τις πιθανότητες. Οικονομικά προβλήματα είδα όμως. Και όλο αυτό, έτσι, τον τραβά πίσω, δεν τον αφήνει να κάνει αυτά που επιθυμεί, που όπως σας είπα θέλει πάρα πολύ να είστε μαζί. Έχω το ζώδιο του υδροχόου, δεν έχουμε πολλά ζώδια εδώ, σε αυτό το άνοιγμα, έχω του εγώκερο και του υδροχόου, και αν θέλετε, έτσι, αυτή η κάρτα με τον βασιλιά σπαθί
έρχεται λίγο να ανεβάσει ενεργειακά, δηλαδή επειδή είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, σίγουρα ενεργειακά ανεβάζει σαν ποιότητες το άνοιγμα αυτό, αλλά από εκεί και πέρα επίσης ως κατάσταση ο βασιλιάς Σπαθί μπορεί να δηλώνει για άλλη μια φορά, το ίδιο πράγμα θα ακούσετε, αλλά το δηλώνει και ο βασιλιάς Σπαθί, ότι έχει να αντιμετωπίσει μια πολύ δύσκολη κατάσταση, ότι πρέπει να πάρει κάποιες αποφάσεις πολύ σημαντικές κλπ. Δηλαδή σίγουρα υπάρχουν θέματα, προβλήματα σοβαρά τα οποία δεν μπορεί αυτή τη στιγμή τουλάχιστον να ανταπεξέλθει και να ανταποκριθεί ούτως ώστε να διεκδικήσει αυτό που θέλει, δηλαδή το να κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα με σταθερότητα, με ασφάλεια, με σιγουριά. Και επειδή πραγματικά έτσι εδώ είπαμε έχουμε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες σε αυτό το καινούριο ξεκίνημα, εύχομαι ο άνθρωπος αυτός να τα ξεπεράσει όλα τα θέματα και σε ένα επόμενο άνοιγμα να δούμε ότι όντως θα έρθει να σας βρει και να διεκδικήσει αυτό που θέλει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.